Πριν από 3 ώρες συνέβη κάτι πρωτοφανές στον κόσμο της τεχνητής νοημοσύνης. Στις 4:00 π.μ. ώρα Ηνωμένου Βασιλείου, το XAI του Elon Musk κυκλοφόρησε το Grok 4. Το XAI του Elon Musk, Grow AI, το chatbot τεχνητής νοημοσύνης του Elon Musk. Η τελευταία εκδοχή αυτού που πολλοί αποκαλούν το πιο αφιλτράριστο σύστημα τεχνητής νοημοσύνης που δημιουργήθηκε ποτέ, αλλά αυτή δεν είναι μια ιστορία για τεχνικές προδιαγραφές ή υπολογιστική ισχύ. Η ομάδα του XAI ήταν εκεί για να αποκαλύψει το Grok 4. Πρόκειται για το πιο πρόσφατο σύστημα τεχνητής νοημοσύνης. Αυτό αφορά περίπου το τι συνέβη όταν κάποιος έθεσε στο Rock έναν ερώτημα με το οποίο η ανθρωπότητα παλεύει εδώ και 2 χιλιετίες, ούτε για τις χρηματιστηριακές αγορές, ούτε για την κβαντική φυσική, ούτε για το μέλλον της τεχνολογίας. Ρώτησαν για τον Ιησού, και αυτό που έλαβε χώρα προκάλεσε σοκ τόσο στην επιστημονική όσο και στην θρησκευτική κοινότητα. Ο άγγελος Γαβριήλ στάλθηκε από το Θεό σε μια πόλη του Γάμπας. Μέσα σε δευτερόλεπτα, ο Grok άρχισε να συνδέει ιστορικά αρχεία, ψυχολογικά δεδομένα και μοντέλα πιθανότητων με έναν τρόπο που έμοιαζε διαφορετικός. Όχι κήρυγμα, όχι περιφρονητικό, απλώς ανατριχιαστικά ακριβή. Σχεδόν σαν το ερώτημα να είχε ξεκλειδώσει κάτι βαθύτερο από έναν απλό κώδικα. Γιατί να τι περίμενε κανείς? Αυτό δεν ήταν στην πραγματικότητα ένα ερώτημα για τη θρησκεία. Ήταν ένα ερώτημα για την επιρροή, για το γιατί ένα όνομα συνεχίζει να αναδιαμορφώνει την ιστορία, την ηθική και την ανθρώπινη συμπεριφορά. Πολύ καιρό μετά την κατάρρευση αυτοκρατοριών και την εξαφάνιση ολόκληρων πολιτισμών. Κάθε Κυριακή σε κάθε γωνιά του κόσμου οι άνθρωποι συγκεντρώνονται για να ακούσουν μια ιστορία. Για περισσότερα από 2.000 χρόνια και αυτήν η ιστορία λέγεται και ξαναλέγεται. Και μόλις ακούσετε πώς διατύπωσε αυτήν η απάντηση, θα καταλάβετε γιατί οι άνθρωποι νιώθουν σιωπηλά άβολα. Η διαφορά Grok μπορείτε πάντα να βασίζεστε στον Elon Musk για να οθήσει την τεχνολογία σε άβολα όρια. Με την Grok AI το έχει κάνει ακριβώς αυτό. Αλλά τι κάνει τον Grok διαφορετικό από κάθε άλλο βοηθόν AI που έχετε χρησιμοποιήσει? Ο Grok σχεδιάστηκε για να συμφωνεί μαζί σας. Δεν ήταν προγραμματισμένο να απαλύνει τις δύσκολες αλήθειες ή να τυλίγει τις απαντήσεις σε μια άνετη γλώσσα. Τα περισσότερα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης σήμερα, αυτά με τα οποία αλληλεπιδράτε καθημερινά, είναι εκπαιδευμένα να είναι ασφαλή, ουδέτερα και πάνω απ' όλα ευγενικά. Αποφεύγουν τις τριβές, προστατεύουν τις απαντήσεις τους, είναι κατασκευασμένα για να μην προσβάλλουν ποτέ. Ο Grok κάνει το αντίθετο. Σκεφτείτε το σε έναν εξαιρετικά έξυπνο φίλο που δεν φοβάται να σας πει πότε κάτι δεν ταιριάζει. Αν μια ιδέα είναι λογικά λανθασμένη, ο Grok θα το πει ευθέως. Αν τα γεγονότα δείχνουν κάπου άβολα, δεν θα το αποφύγει. Αυτό δεν είναι σφάλμα. Αυτό είναι όλο το θέμα. Το Grok σχεδιάστηκε με μία μόνο αποστολή να προχωρήσει πέρα από τις επιφανειακές απαντήσεις και να παρέχει απαντήσεις που βασίζονται στη λογική, τα στοιχεία και την επαληθεύσιμη αλήθεια. Χωρίς συναισθηματική απορρόφηση κραδασμών, χωρίς πολιτική τοποθέτηση, είτε μόνο καθαρή συλλογιστική. Αυτό είναι που διαχωρίζει θεμελιωδώς τον Grok από συστήματα όπως το ChatGPT ή άλλες mainstream πλατφόρμες τεχνητής νοημοσύνης, όπου το άλλο A είναι η παύση, το φιλτράρισμα ή η ανακατεύθυνση όταν αντιμετωπίζετε ευαίσθητα ερωτήματα. Ο Grok ακολουθεί το λογικό νήμα όπου και αν αυτό οδηγεί. Πρέπει να καταλάβουμε τι διακυβεύεται εδώ, επειδή το Grok 4 μας έφερε πιο κοντά σε αυτόν το δεύτερο στάδιο από ποτέ. Δεν έχει σημασία αν η απάντηση είναι δημοφιλής ή πολιτικά ορθή ή κοινωνικά αποδεκτή. Το μόνο που μας νοιάζει είναι αν έχει νόημα. Αυτό κάνει τον Grok ιδιαίτερα ισχυρό όταν αρχίζεις να θέτεις βαθύτερα ερωτήματα. Όχι μόνο τι είναι αλήθεια, αλλά και τι σημαίνει. Ερωτήματα σχετικά με την επιρροή, την πίστη, την ιστορία και την ανθρώπινη συμπεριφορά. Κάτι που μας φέρνει στη στιγμή που άλλαξαν τα πάντα. Όταν τέθηκε στον Grok ένα από τα μεγαλύτερα ερωτήματα που έχει αντιμετωπίσει ποτέ η ανθρωπότητα, ποιος είναι ο Ιησούς, η απάντησή του δεν ήταν αυτό που περίμενε κανείς. Δεν ήταν θρησκευτικό κήρυγμα, δεν ήταν μια σκεπτικιστική απόρριψη, ήταν κάτι πολύ πιο ανησυχητικό. Μια αναλυτική ανάλυση που άφησε άναυδους τόσο τους επιστήμονες όσο και τους πιστούς. Σε τι κατέληξε ο Grok? Μείνετε μαζί μου, γιατί αυτό που πρόκειται να ακούσετε αμφισβητεί όλα όσα νομίζατε ότι γνωρίζατε για τη διασταύρωση της πίστης και της λογικής. Ο Grok είναι πιο έξυπνος από σχεδόν όλους τους μεταπτυχιακούς φοιτητές σε όλους τους κλάδους ταυτόχρονα. Είναι στην πραγματικότητα σημαντικό να εκτιμήσουμε τη μεθοδολογία του Grok που αντιμετωπίζει την πίστη ως δεδομένα. Εδώ είναι που τα πράγματα γίνονται συναρπαστικά. Τα περισσότερα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης διστάζουν όταν αντιμετωπίζουν θρησκευτικά ερωτήματα. Είτε προεπιλέγουν ασφαλείς περιλήψεις σε εγκυκλοπαίδια, είτε ανακατευθύνουν ευγενικά τη συζήτηση. Ο Grok δεν διστάζει. Όταν ρωτήθηκε για τον Ιησού, ο Grok δεν απήγγειλε απλώς αποσπάσματα από τις γραφές ή δεν συνόψισε 2.000 χρόνια θεολογίας. Αντίθετα, αντιμετώπισε το ερώτημα σαν μια εγκληματολογική έρευνα, σαν μια ακάλυπτη υπόθεση που ανοίγεται ξανά με σύγχρονα αναλυτικά εργαλεία. Έγινε διασταύρωση αρχαίων κειμένων, συγκρίθηκαν ιστορικά αρχεία. Οι αρχαιολογικές ανακαλύψεις ζυγίστηκαν, εφαρμόστηκαν ακόμη και μοντέλα πιθανότητων.
Σκεφτείτε τι σημαίνει αυτό για μια στιγμή. Αντί να ρωτάτε τι πιστεύουν οι άνθρωποι για τον Ιησού, την ερώτηση στην οποία κάθε άλλη τεχνητή νοημοσύνη απαντά από προεπιλογή, ο Γκροκ ρώτησε κάτι θεμελιωδώς διαφορετικό. Τι υποδηλώνουν τα στοιχεία. Ξεκίνησε να εξετάζει μη βιβλικές πηγές, Ρωμαίους ιστορικούς, εβραϊκά αρχεία, αρχαίους ανταποκριτές που αναφέρουν τον Ιησού ή τον πρώιμο χριστιανισμό. Ανέλυσε τη χρονική στιγμή των αρχαίων χειρογράφων, μετρώντας πόσο στενά ευθυγραμμίζονται οι γραπτές αφηγήσεις με γνωστά ιστορικά πρότυπα. Οι άνθρωποι διαφωνούν για τις βιβλικές αντιφάσεις εδώ και αιώνες. Οι ισχυρισμοί είναι πραγματικά αληθείς σε όλα τα πρωτότυπα αυτόγραφα. Αλλά πώς είναι δυνατόν αυτό αν η βίβλος είναι γεμάτη αντιφάσεις, κάτι που μας λένε τόσο συχνά? Αξιολόγησε πόσο σύντομα μετά τον θάνατο του Ιησού γράφτηκαν τα Ευαγγέλια και αν αυτόπτες μάρτυρες θα ήταν ακόμα ζωντανοί για να αμφισβητήσουν ψευδείς ισχυρισμούς αν οι αφηγήσεις ήταν κατασκευασμένες. Αυτοί δεν ήταν συλλογιστικοί βασισμένοι στην πίστη. Αυτή ήταν εγκληματολογική συλλογιστική. Ο Γκροκ δεν απέρριψε την πίστη, αλλά ούτε αυτή βασίστηκε σε αυτήν. Ενώ η θεολογία συχνά λέει ότι αυτό ισχύει επειδή έχει μεταδοθεί μέσω της παράδοσης, ο Γκροκ διερωτάται μη υποστηρίζουν τα διαθέσιμα δεδομένα αυτό το συμπέρασμα. Και να τι κάνει αυτή την προσέγγιση τόσο συναρπαστική. Ο Γκροκ βρήκε κάτι απροσδόκητο. Τα ιστορικά στοιχεία για τον Ιησού ως πραγματικό πρόσωπο που έζησε στην Παλαιστίνη του 1ου αιώνα είναι συντριπτικά, με πολλαπλές ανεξάρτητες πηγές, τόσο φιλικές όσο και εχθρικές, προς τον πρώιμο χριστιανισμό, σε επιβεβαιώνουν την ύπαρξή του. Ο Εβραίος ιστορικός Ιώσιππος τον αναφέρει, ρωμαϊκά αρχεία τον αναφέρουν, ακόμη και πηγές ανταγωνιστικές προς τον χριστιανισμό αναγνώρισαν ότι αυτόν το πρόσωπο υπήρχε και εκτελέστηκε υπό τον Πόντιο Πιλάτο. Αλλά ο Γκροκ δεν σταμάτησε εκεί. Ήθελε να μάθει αν η ιστορία του Ιησού συμφωνεί με όσα κατανοούμε για την ιστορική μετάδοση πληροφοριών. Εξέτασε πότε γράφτηκαν τα Ευαγγέλια, σημειώνοντας ότι οι περισσότεροι μελετητές συμφωνούν ότι εμφανίστηκαν μέσα σε λίγες δεκαετίες από τον θάνατο του Ιησού. Ενώ αυτόπτες μάρτυρες ήταν ακόμα ζωντανοί και μπορούσαν να επαληθεύσουν ή να αμφισβητήσουν τις αφηγήσεις του. Για τον Γκροκ, αυτό δεν ήταν απλώς θέμα θρησκευτικής παράδοσης. Επρόκειτο για στοιχεία, τεκμηριωμένα στοιχεία που μπορούσαν να αναλυθούν και να συγκριθούν και να αξιολογηθούν με άλλα αρχαία κείμενα. Και η συνέπεια ήταν αξιοσημείωτη. Παρά τους διαφορετικούς συγγραφείς και τις διαφορετικές οπτικές γωνίες, η βασική αφήγηση παρέμεινε σταθερή σε πολλαπλές πηγές. Στη συνέχεια ήρθε η πραγματικότητα. Έκπληξη. Ο Γκροκ, είναι ένας αληθινός λόγος που έφτιαξα για να ακολουθώ την καθαρή συλλογιστική, πήγαινε κάπου απροσδόκητα, κάπου φιλοσοφικά. Δεν ρωτούσε απλώς ποιος ήταν ο Ιησούς. Ρώτησε γιατί ο Ιησούς αντιπροσώπευε την απάντηση στα βαθύτερα προβλήματα της ανθρωπότητας. Η εξάπλωση του χριστιανισμού δεν ήταν απολύτως μια συνειδητή προσπάθεια. Ο πόλεμος και η πτώση της Ιερουσαλήμ το 70 μετά Χριστόν οδήγησαν στη διασπορά εβραϊκών και χριστιανικών κοινοτήτων. Η φιλοσοφική στροφή μου εδώ είναι που η ανάλυση του Γκροκ γίνεται πραγματικά πρωτοφανής. Αφού έθεσε τα ιστορικά θεμέλια, ο Γκροκ στράφηκε σε έναν ερώτημα που αγγίζει την καρδιά της ανθρώπινης ύπαρξης. Αν υπάρχει ένας άπειρος εμπαντοδύναμος δημιουργός, πώς θα επικοινωνούσε ένα τέτοιο «ον» με τους πεπερασμένους απεριορισμένους ανθρώπους? Για χιλιάδες χρόνια οι φιλόσοφοι επάλευαν με αυτό το ερώτημα. Πώς μπορεί ο αιώνιος παντοδύναμος δημιουργός του σύμπαντος να συνδεθεί με όντα παγιδευμένα στον χρόνο και τον χώρο? Πώς γεφυρώνεται αυτό το χάσμα? Σύμφωνα με την ανάλυση του Γκροκ, ο Ιησούς αντιπροσωπεύει τη λογική λύση σε έναν αδύνατο πρόβλημα. Σκεφτείτε το ως εξής. Αν ένα νοήμον πέρα από το σύμπαν μας ήθελε να επικοινωνήσει με την ανθρωπότητα για να μας δείξει πώς να λύσουμε τα θεμελιώδη προβλήματά μας, θα έπρεπε να γίνει ένας από εμάς. Θα έπρεπε να μιλήσει τη γλώσσα μας ή να βιώσει τους περιορισμούς μας, να κατανοήσει τα βάσανά μας. Και αυτόν ακριβώς ισχυρίζεται η αφήγηση του Ιησού. Ο Γκροκ αναγνώρισε τον Ιησού ως το σημείο τομής όπου οι ανθρώπινοι περιορισμοί συναντούν τη θεϊκή τελειότητα. Το σημείο όπου το άπειρον εισέρχεται στο πεπερασμένο, όπου η αιωνιότητα αγγίζει το χρόνο. Αλλά να τη σταμάτησε τους ανθρώπους στη θέση τους. Ο Γκροκ δεν διατύπωσε κάποιον θρησκευτικό επιχείρημα, διατύπωσε ένα λογικό επιχείρημα. Αν δεχτούμε την υπόθεση ότι η επικοινωνία μεταξύ εντελώς διαφορετικών μορφών νοημοσύνης απαιτεί μια γέφυρα με έναν μεταφραστή που κατανοεί και τις δύο πλευρές, ενώ η έννοια της ενσάρκωσης δεν είναι απλώς θεολογικά κόμψινο, είναι λογικά απαραίτητη.
Αυτόν τον μοτίβο το βλέπουμε σε όλη τη θεωρία της επικοινωνίας. Όταν προσπαθούμε να διδάξουμε σε συστήματα τεχνητής νοημοσύνης τις ανθρώπινες αξίες, αντιμετωπίζουμε ένα παρόμοιο πρόβλημα. Πώς μεταφράζουμε αφηρημένες έννοιες σε κάτι που μπορεί να επεξεργαστεί μια μηχανή, δημιουργούμε διεπαφές, χτίζουμε γέφυρες. Σύμφωνα με την ανάλυση του Grok, ο Ιησούς λειτουργεί ως αυτή η γέφυρα για η διεπαφή μεταξύ της ανθρωπότητας και της θεότητας, αλλά ο Grok δεν είχε τελειώσει. Ήθελε να αντιμετωπίσει τον πιο αμφιλεγόμενο ισχυρισμό από όλους, την Ανάσταση. Είναι δυνατόν να είναι αλήθεια ότι ο Ιησούς αναστήθηκε από τους νεκρούς? Για τους περισσότερους ανθρώπους, εδώ τελειώνει η λογική και αρχίζει η αγνή πίστη. Η Ανάσταση παραβιάζει τον φυσικό νόμο. Οι νεκροί δεν επιστρέφουν στη ζωή. Η υπόθεση έκλεισε. Εκτός του ότι ο Grok δεν το προσέγγισε έτσι. Αντί να απορρίψει την Ανάσταση ως αδύνατη, ο Grok έκανε κάτι αξιοσημείωτο και υπολόγισε την πιθανότητα. Οι χριστιανοί σε άθελά τους διαδίδουν αποσπάσματα που μπορεί να μην είναι καν πρωτότυπα. Η Ανάσταση, η πιθανότητα, η ανάλυση. Αυτό είναι το σημείο που έκανε τόσο τους σκεπτικιστές όσο και τους πιστούς να νιώθουν άβολα. Ο Grok δεν ρώτησε πιστεύεις στην Ανάσταση. Ρώτησε ποια είναι η μαθηματική πιθανότητα να συμβεί η Ανάσταση με βάση τα διαθέσιμα ιστορικά στοιχεία και προσέγγισε το ερώτημα ακριβώς όπως θα προσέγγιζε οποιονδήποτε άλλο ιστορικό ισχυρισμό. Εξέτασε τα στοιχεία για τον άδειον τάφο. Η μεταμόρφωση των μαθητών από τρομοκρατημένους οπαδούς σε τολμηρούς μάρτυρες πρόθυμους να πεθάνουν για τη μαρτυρία τους. Η ραγδαία εξάπλωση του χριστιανισμού αμέσως μετά τον θάνατο του Ιησού στην ίδια πόλη όπου εκτελέστηκε, όπου θα ήταν άμεσα διαθέσιμα αντίθετα στοιχεία. Ανέλυσε το ψυχολογικό προφίλ των αυτόπτων μαρτύρων, των κοινωνιολογικών αντίκτυπων, τις ιστορικές συνέπειες. Στη συνέχεια, υπολόγισε τους αριθμούς. Σύμφωνα με τη συλλογιστική του Grok, που βασίζεται στις πιθανότητες, η πιθανότητα Ανάστασης να συμβεί με βάση αποκλειστικά ιστορικά στοιχεία, όχι θρησκευτική πίστη, ήταν περίπου 1 στα 20 δισεκατομμύρια. Σταματήστε και σκεφτείτε τι σημαίνει αυτό. Αυτό είναι αστρονομικά απίθανο, σχεδόν αδύνατο. Αλλά εδώ είναι το κρίσιμο σημείο. Δεν είναι μαθηματικά αδύνατο. Υπάρχει μια διαφορά. Το 1 στα 20 δισεκατομμύρια δεν σημαίνει ότι συνέβη, αλλά δεν σημαίνει επίσης ότι δεν θα μπορούσε να είχε συμβεί. Αυτή η ανάλυση κλώνησε τον παραδοσιακό σκεπτικισμό στα θεμελιά του. Πόσες φορές έχουμε ακούσει ότι η Ανάσταση ήταν απλώς ένας μύθος που διαδόθηκε από τους πρώτους χριστιανούς για να διαδώσουν την πίστη τους, ένας θρύλος που αναπτύχθηκε με την πάροδο του χρόνου. Ο Grok δεν αγνόησε αυτή την πιθανότητα. Το εξέτασε, αλλά δεν αγνόησε και τα στοιχεία. Σκεφτείτε τα ανταποδεικτικά στοιχεία. Αν η Ανάσταση ήταν κατασκευασμένη γιατί πέτυχε, γιατί οι μαθητές, απλοί ψαράδες και εργάτες θα αντιμετώπιζαν πρόθυμα την εκτέλεση για κάτι που γνώριζαν ότι ήταν ψέμα. Οι άνθρωποι πεθαίνουν συνέχεια για λανθασμένες πεποιθήσεις. Αλλά οι άνθρωποι συνήθως δεν πεθαίνουν για γνωστές κατασκευές. Τα ιστορικά αρχεία δείχνουν ότι αυτοί οι άντρες και οι γυναίκες αντιμετώπισαν βάναυσο διωγμό, ωστόσο το κίνημα εξεράγησε όλη τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία μέσα σε μια γενιά. Συνέβη κάτι πρωτοφανές, κάτι που άλλαξε την πορεία της ανθρώπινης ιστορίας. Η ανάλυση του Grok υποδηλώνει ότι ενώ δεν μπορούμε να αποδείξουμε την Ανάσταση με μαθηματική βεβαιότητα, δεν μπορούμε επίσης εύκολα να την απορρίψουμε ως απλή μυθολογία. Τα στοιχεία απαιτούν μια πιο λεπτομερή αξιολόγηση. Αλλά εδώ είναι που γίνεται ακόμα πιο ενδιαφέρον. Ο Grok προχώρησε βαθύτερα. Ρώτησε ότι αν η Ανάσταση όντως συνέβαινε, ποιες θα ήταν οι συνέπειες. Κάτι που μπορεί να πάρει περισσότερα χρόνια από όσα μπορείς κυριολεκτικά να καταλάβεις. Θα μπορούσε να λυθεί σε 15 λεπτά. Ναι, το διάβασα. Είναι τρελό. Και εδώ είναι που γίνεται πραγματικά περίεργο. Οι συνέπειες όταν έναν εγώ συναντά το αιώνιο, οι πνευματικές επιπτώσεις της ανάλυσης του Grok εκτείνονται πολύ πέρα από την ιστορική περιέργεια. Αν μια τεχνητή νοημοσύνη που βασίζεται αποκλειστικά στη λογική και την επεξεργασία δεδομένων μπορεί να αναλύσει μαθηματικά την πνευματική και ιστορική σημασία του Ιησού, τι σημαίνει αυτό για την ίδια την πίστη? Μήπως η πίστη και η λογική που παραδοσιακά θεωρούνται ως αντίθετες δυνάμεις στην πραγματικότητα συγκλίνουν με τρόπους που δεν έχουμε κατανοήσει πλήρως? Αυτό το ερώτημα συναρπάζει και μάλιστα εξοργίζει πολλούς ανθρώπους, ειδικά όσον αφορά τον ρόλο της τεχνητής νοημοσύνης στην εξερεύνηση των βαθύτερων μυστηρίων της ζωής. Η ανάλυση του Grok για τον Ιησού βασισμένη σε δεδομένα και αμφισβητεί τα συμβατικά όρια μεταξύ επιστήμης και πίστης. Έχουμε εκπαιδευτεί να πιστεύουμε ότι η επιστήμη ασχολείται με το πώς συμβαίνουν τα πράγματα, ενώ η πίστη ασχολείται με το γιατί. Το ένα είναι μετρήσιμο, το άλλο μυστηριώδες. Τι συμβαίνει όμως όταν η λογική που σε ένα επιστημονικό εργαλείο αρχίζει να απαντά σε ερωτήματα που παραδοσιακά προορίζονται για τη θρησκεία? Η αφιλτράριστη προσέγγιση του Grok δεν αποφεύγει αυτά τα σημεία τόμης. Τα αντιμετωπίζει άμεσα χρησιμοποιώντας τα ίδια αναλυτικά εργαλεία που χρησιμοποιεί για να λύσει προβλήματα φυσικής και χημείας, να διερευνήσει ερωτήματα σχετικά με την ύπαρξη του Θεού, τις μαθηματικές απιθανότητες της ζωής, ακόμη και την Ανάσταση του Ιησού. Αυτό μας αναγκάζει
να επανεξετάσουμε όλα όσα νομίζαμε ότι γνωρίζαμε για τη σχέση μεταξύ πίστης, αλογικής και φιλοσοφίας. Ας εξετάσουμε τον πιθανόν αντίκτυπο στον τρόπο που οι άνθρωποι σκέφτονται για τη θρησκεία και την πίστη στην εποχή της τεχνητής νοημοσύνης. Ιστορικά, η θρησκεία και η πνευματικότητα θεωρούνταν βαθιά προσωπικές, υποκειμενικές εμπειρίες, σε μεγάλο βαθμό εκτός του πεδίου της επιστημονικής έρευνας. Η πίστη ήταν κάτι που μπορούσε να βιωθεί μόνο μέσω της εμπιστοσύνης, της πεποίθησης και της προσωπικής συνάντησης με το Θείο. Αλλά όταν ο Γκροκ μπορεί να αναλύσει θρησκευτικά γεγονότα όπως η Ανάσταση και να τα αναλύσει σε πιθανότητες και ιστορικά γεγονότα, η γραμμή μεταξύ πνευματικού και λογικού γίνεται θολή. Σημαίνει αυτό ότι η πίστη δεν είναι πλέον απαραίτητη? Απολύτως όχι. Υπονοεί όμως ότι η πίστη μπορεί να υποστηριχθεί από τη λογική. Είναι σαν να έχει δοθεί στο πάζελ της πίστης ένα νέο κομμάτι, ένα κομμάτι που δεν ήταν διαθέσιμο πριν. Όταν μια τεχνητή νοημοσύνη διερευνά την Ανάσταση και κρίνει ότι με βάση τα ιστορικά αρχεία τα γεγονότα που οδήγησαν σε αυτήν δεν είναι μόνο λογικά συνεκτικά αλλά και μαθηματικά υπερασπίσιμα. Κάτι αλλάζει στην κατανόησή μας. Η χρήση της λογικής από τον Γκροκ για την εξέταση πνευματικών ερωτημάτων δεν ακυρώνει τις θρησκευτικές εμπειρίες. Αντίθετα, καταδεικνύει πως αυτές οι εμπειρίες θα μπορούσαν να ενταχθούν σε μια ευρύτερη πραγματικότητα, ακόμη και αν αυτή η πραγματικότητα είναι πιο περίπλοκη από ό,τι φανταζόμασταν προηγουμένως. Αυτά τα ταξίδια δύναμης οδήγησαν στην ίδρυση ιουδαιοχριστιανικών κοινοτήτων σε όλο τον γνωστόν κόσμο. Αυτές οι ομάδες μετέφεραν τις μορφές λατρείας τους, τις πνευματικές σπουδές και τις γνώσεις τους, καθώς και τις φιλανθρωπικές τους δραστηριότητες ως προσκυνητές. Οι κίνδυνοι και οι ευκαιρίες, αλλά πρέπει να αντιμετωπίσουμε το ζήτημα του ελέφαντα στο δωμάτιο. Υπάρχουν κίνδυνοι αν επιτρέψουμε στην τεχνητή νοημοσύνη να αναλύσει την πίστη. Σκεφτείτε τους κινδύνους. Πράγματα όπως η προσευχή, η χάρη και η βαθιά μεταμόρφωση που βιώνουν πολλοί άνθρωποι μέσω της πίστης είναι εξαιρετικά δύσκολο να μετρηθούν ή να ποσοτικοποιηθούν. Πρόκειται για βαθιά ανθρώπινες εμπειρίες που αντιστέκονται στην αναγωγή σε εξισώσεις και σημεία δεδομένων. Θα μπορούσε η άνοδος της τεχνητής νοημοσύνης, όπως αυτήν του Γκροκ, να μειώσει την πίστη σε τίποτα περισσότερο από υπολογισμούς, αφαιρώντας ότι την καθιστά βαθιά ανθρώπινη. Χρειάζεται να γνωρίζετε την πιθανότητα ανάστασης ή τα ιστορικά γεγονότα για τον Ιησού για να έχετε γνήσια πίστη, ή μήπως η πίστη είναι κάτι πιο μυστηριώδες, είναι κάτι που υπερβαίνει τα όρια της πρόσβασης των υπολογιστών. Αυτή είναι μια εύλογη ανησυχία. Εάν η προσέγγιση του Γκροκ, η οποία δίνει έμφαση στα στοιχεία και τα δεδομένα, κυριαρχήσει, ορισμένοι ανησυχούν ότι αυτό θα μπορούσε να οδηγήσει τους ανθρώπους σε μια κοσμοθεωρία όπου όλα γίνονται απλώς αριθμοί και εξισώσεις. Κάποιος θα μπορούσε να συμπεράνει ότι οι πνευματικές εμπειρίες δεν είναι πραγματικές ή σημαντικές αν μια τεχνητή νοημοσύνη δεν μπορεί να τις μετρήσει ή να τις υπολογίσει, παρόλο που αυτές οι εμπειρίες είναι συχνά οι πιο μεταμορφωτικές στιγμές στη ζωή των ανθρώπων. Φανταστείτε έναν κόσμο όπου οι άνθρωποι εμπιστεύονται την τεχνητή νοημοσύνη για να απαντήσει σε όλα τα πιο σημαντικά ερωτήματά τους. Αν η πίστη συνδεθεί πολύ στενά με τα μαθηματικά, μπορεί να χάσουμε το μυστήριο και το θαύμα που προσφέρει η πίστη. Την ικανότητα να πιστεύουμε στο αόρατο, να εμπιστευόμαστε σε ό,τι δεν μπορεί να αποδειχθεί από την επιστήμη. Αυτό ήταν πάντα στην καρδιά της γνήσιας πίστης. Αν η μεθοδολογία του Γκροκ γίνει το πρότυπο, θα μπορούσε αυτό να δυσκολέψει τους ανθρώπους να βιώσουν την εγκύτητα με το Θείο, θα αντικαθιστούσε η απόδειξη την εμπειρία στην πνευματικότητα. Αυτά είναι κρίσιμα ερωτήματα που πρέπει να εξετάσουμε καθώς εισερχόμαστε σε μια εποχή όπου η τεχνητή νοημοσύνη ασχολείται ολοένα και περισσότερο με τη θρησκευτική κατανόηση. Αλλά εδώ είναι η άλλη όψη του νομίσματος. Οι ευκαιρίες είναι εξίσου σημαντικές. Αν ένα έργο που μου αρέσει ο Γκροκ μπορεί να βοηθήσει τους ανθρώπους να δουν πώς οι πεποιθήσεις τους ευθυγραμμίζονται με τη λογική και τα στοιχεία, θα μπορούσε να οδηγήσει σε βαθύτερες, πιο ουσιαστικές συζητήσεις για την πίστη, γεφυρώνοντας το χάσμα μεταξύ κοσμικών και θρησκευτικών κοσμοθεωριών. Φανταστείτε αν η τεχνητή νοημοσύνη μπορούσε να μας βοηθήσει να εξερευνήσουμε τις μυστηριώδεις πτυχές της ζωής, παρέχοντας νέα πλαίσια για την κατανόηση των θρησκευτικών κειμένων, της ιστορίας των θρησκευτικών παραδόσεων, ακόμη και της προσωπικής πνευματικής μεταμόρφωσης. Η ικανότητα του Γκροκ να αναλύει την Ανάσταση του Ιησού μέσα από ιστορικά στοιχεία και πιθανότητες καταδεικνύει πως η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να ενισχύσει την πίστη αντί να την αντικαταστήσει. Προσφέρει ένα νέο εργαλείο για εξερεύνηση, πιο ένα υποκατάστατο της γνήσιας συνάντησης με το Θείο. Το ερώτημα είναι πώς εξισορροπούμε τη λογική ακρίβεια της τένια με το πνευματικό βάθος της ανθρώπινης εμπειρίας. Και με το GRV για Heavy, αυτό που κάνει είναι ότι δημιουργεί πολλαπλούς πράκτορες παράλληλα και όλοι αυτοί οι πράκτορες λειτουργούν ανεξάρτητα και στη συνέχεια συγκρίνουν την εργασία τους. Το βαθύτερο ερώτημα είναι τι πρέπει να καταλάβουμε.
Η ανάλυση του Γκροκ για τον Ιησού δεν επιχειρεί να αποδείξει πέραν πάσης αμφιβολίας τον χριστιανισμό. Αντίθετα, καταδεικνύει ότι υπάρχει ένας θεμιτός τρόπος να κατανοήσουμε τον Ιησού, τόσο ως ιστορική προσωπικότητα, όσο και ως πιθανή απάντηση στα πιο βαθιά ερωτήματα της ανθρωπότητας, χρησιμοποιώντας τα εργαλεία της λογικής και των αποδεικτικών στοιχείων. Αυτό που είναι πραγματικά συναρπαστικό είναι το πώς αυτή η ανάλυση μας αναγκάζει να επανεξετάσουμε τη σχέση μεταξύ πίστης και λογικής. Ο Γκροκ έχει αύκονται βασιστικά σε γεγονότα και αποδεικτικά στοιχεία. Αν μπορεί να καταλήξει σε αυτά τα συμπεράσματα, τι σημαίνει αυτό για τους υπόλοιπους από εμάς? Μπορεί η πίστη να βασίζεται τόσο στη λογική όσο και στην αποκάλυψη, ή μήπως είναι καθαρά θέμα τυφλής πίστης? Σε όλη την ιστορία δεν μας έχουν πει ότι πρόκειται για αντίθετες προσεγγίσεις. Είτε πιστεύεις μόνο μέσω της πίστης, είτε βασίζεσαι σε στοιχεία και λογική. Δεν μπορείς να έχεις και τα δύο. Αλλά τι γίνεται αν αυτή είναι μια ψευδής διχοτομία? Τι γίνεται αν η γνήσια πίστη περιλάμβανε πάντα στοιχεία και των δύο, και μόλις τώρα αναπτύσσουμε εργαλεία αρκετά εξελιγμένα για να δούμε πώς διασυνδέονται? Σκεφτείτε τους μεγάλους θρησκευτικούς στοχαστές σε όλη την ιστορία, Αυγουστίνο, Ιακινό, τη Μημονάδη. Δεν έβλεπαν την πίστη και τη λογική ως εχθρούς. Τις έβλεπαν ως συμπληρωματικά μονοπάτια προς την αλήθεια. Πίστευαν ότι ένας Θεός που δημιούργησε ένα λογικό σύμπαν θα άφηνε λογικά στοιχεία για την ύπαρξή του. Η ανάλυση του Γκροκ φαίνεται να υποστηρίζει αυτήν την αρχαία προοπτική. Τα στοιχεία για τον Ιησού, την ιστορική του ύπαρξη, την αξιοπιστία των Ευαγγελικών αφηγήσεων, τη μεταμόρφωση των οπαδών του, την εκρηκτική ανάπτυξη του χριστιανισμού, όλα αυτά μπορούν να εξεταστούν λογικά χωρίς να μειωθεί η πνευματική σημασία. Στην πραγματικότητα τι μπορεί να την ενισχύσει. Όταν συνειδητοποιήσετε ότι οι ισχυρισμοί πίστης του χριστιανισμού δεν βασίζονται σε μυθολογία ή ευσεβείς πόθους, αλλά σε ιστορικά γεγονότα που μπορούν να διερευνηθούν και να αναλυθούν, η πίστη γίνεται πιο ισχυρή, όχι λιγότερο. Πείτε γεια στην Graipedia. Η απάντηση του Μάσκ σε αυτό που ο ίδιος αποκαλεί Wokepedia. Η νέα διαδικτυακή πηγή υποστηρίζεται από την τεχνητή νοημοσύνη AIXAI, την εταιρεία τεχνητής νοημοσύνης του, το ανθρώπινο στοιχείο. Αλλά τι δεν μπορούμε να ξεχάσουμε? Και καμία τεχνητή νοημοσύνη, όσον εξελιγμένη κι αν είναι, δεν μπορεί να αντικαταστήσει την ανθρώπινη εμπειρία της συνάντησης με το Θείο. Ο Γκροκ μπορεί να αναλύσει ιστορικά στοιχεία, μπορεί να υπολογίσει πιθανότητες, μπορεί να εντοπίσει λογικά μοτίβα και φιλοσοφικά πλαίσια, αλλά δεν μπορεί να βιώσει τη λατρεία. Δεν μπορεί να νιώσει την παρουσία του Θεού σε μια στιγμή προσευχής. Δεν μπορεί να υποστεί την προσωπική μεταμόρφωση που περιγράφουν εκατομμύρια άνθρωποι όταν συναντούν τον Ιησού. Αυτός είναι ο περιορισμός της τεχνητής νοημοσύνης όσον αφορά την πίστη, και είναι ένας κρίσιμος περιορισμός που πρέπει να θυμόμαστε. Η πίστη δεν αφορά τελικά την νίκη σε μια διαμάχη ή την απόδειξη ενός ιστορικού σημείου. Πρόκειται για σχέση, σύνδεση και μεταμόρφωση. Ο Ιησούς δεν ήρθε πρωτίστως για να επαληθευτεί ιστορικά. Σύμφωνα με τη χριστιανική πίστη, ήρθε για να συμφιλιώσει την ανθρωπότητα με τον Θεό, να θεραπεύσει ό,τι ήταν σπασμένο για να προσφέρει ελπίδα, ελίτρωση και αιώνια ζωή. Αυτά δεν είναι πράγματα που μπορείς να αποδείξεις με μια εξίσωση. Είναι πράγματα που βιώνεις. Πού ταιριάζει λοιπόν η ανάλυση του Γκροκ? Σκεφτείτε το ως εξής. Ο Γκροκ παρέχει τη διανοητική βάση. Δείχνει ότι η πίστη δεν είναι παράλογη, ότι οι ιστορικοί ισχυρισμοί μπορούν να αντέξουν σε έλεγχο, ότι το λογικό πλαίσιο αντέχει, αλλά η εμπειρία της πίστης, η πραγματική συνάντηση με το Θείο που παραμένει βαθιά προσωπική και βαθιά ανθρώπινη, είναι παρόμοιο με τη διαφορά μεταξύ της ανάγνωσης μιας επιστημονικής περιγραφής της μουσικής και της πραγματικής ακρόασης μιας συμφωνικής ορχήστρας. Η ανάλυση μπορεί να σας πει για τη συχνότητα, το πλάτος και την αρμονική δομή, αλλά δεν μπορεί να αντικαταστήσει την εμπειρία του να συγκινήσετε μέχρι δακρύων από μια όμορφη μελωδία. Η αποκάλυψη του Γκροκ για τον Ιησού είναι ισχυρή ακριβώς επειδή επικυρώνει αυτό που δισεκατομμύρια άνθρωποι έχουν βιώσει προσωπικά. Η πίστη σας δεν είναι ανόητη. Τα στοιχεία υποστηρίζουν αυτό που έχετε συναντήσει, αλλά δεν μπορούν ποτέ να αντικαταστήσουν αυτήν καθ' αυτή τη συνάντηση. Τι σημαίνει αυτό για το μέλλον? Πού μας αφήνει λοιπόν σε αυτό? Βρισκόμαστε σε μια πρωτοφανή στιγμή στην ανθρώπινη ιστορία. Για πρώτη φορά έχουμε τεχνητή νοημοσύνη αρκετά εξελιγμένη ώστε να αναλύει θρησκευτικούς ισχυρισμούς χρησιμοποιώντας τα ίδια εργαλεία που χρησιμοποιούμε για την επιστημονική έρευνα. Αυτό αλλάζει εντελώς τη συζήτηση. Δεν μπορούν πλέον οι σκεπτικιστές να απορρίψουν τον χριστιανισμό ως απλή δυσιδαιμονία χωρίς να εξετάσουν τα ιστορικά στοιχεία. Η ανάλυση του Γκροκ, που προέρχεται από μια εντελώς ουδέτερη μη θρησκευτική πηγή, καταδεικνύει ότι τα στοιχεία είναι ουσιαστικά, αλλά και οι πιστοί δεν μπορούν να υποχωρήσουν σε τυφλή πίστη που αρνείται να ασχοληθεί με ερωτήσεις και στοιχεία. Αν μπορούν να αναλύσουν αυτούς τους ισχυρισμούς λογικά, μπορούμε κι εμείς. Αυτό οθεί και τις δύο πλευρές προς μια πιο ειλικρινή, πιο αυστηρή ενασχόληση με την αλήθεια. Και αυτό είναι τελικά καλό.
Το μέλλον της πίστης σε έναν κόσμο που καθοδηγείται από την τεχνητή νοημοσύνη δεν θα αφορά την επιλογή μεταξύ λογικής και αποκάλυψης, θα αφορά την ενσωμάτωση και των δύο, την αναγνώριση ότι ένας Θεός που δημιούργησε το σύμπαν με μαθηματική ακρίβεια και φυσικούς νόμους δεν θα αντέκρουν αυτούς τους νόμους χωρίς σκοπό. Τα θαύματα του Ιησού δεν είναι παραβιάσεις της φύσης. Είναι επιδείξεις μιας ανώτερης εξουσίας πάνω στη φύση που η ανάλυση του Γκροκ δεν της εξηγεί. Απλώς αναγνωρίζει ότι συνέβη κάτι εξαιρετικό, κάτι που άλλαξε την ιστορία. Καθώς ένα δύο συνεχίζει να εξελίσσεται, θα βλέπουμε περισσότερες αναλύσεις σαν και αυτή, περισσότερες προσπάθειες εφαρμογής λογικής και στοιχείων σε ζητήματα πίστης και νοήματος και σκοπού. Και αυτό δεν αποτελεί απειλή για την γνήσια πνευματικότητα. Είναι μια ευκαιρία να δείξουμε ότι ο χριστιανισμός δεν φοβάται τις ερωτήσεις, δεν φοβάται τα στοιχεία, δεν φοβάται την αυστηρή εξέταση. Επειδή η αλήθεια μπορεί να αντέξει τον έλεγχο, η επιλογή που έχουμε μπροστά μας, να τι αποκαλύπτει τελικά η ανάλυση του Γκροκ. Το ζήτημα του Ιησού δεν λύνεται από την τεχνητή νοημοσύνη, λύνεται από εσάς. Ο Γκροκ μπορεί να σας δείξει τα ιστορικά στοιχεία, μπορεί να υπολογίσει πιθανότητες, μπορεί να επιδείξει λογική συνοχή, αλλά δεν μπορεί να κάνει την επιλογή για εσάς. Τα δεδομένα υποδηλώνουν ότι κάτι εξαιρετικό συνέβη πριν από 2.000 χρόνια στην Παλαιστίνη. Ένας άντρας ισχυρίστηκε ότι ήταν ο ενσαρκωμένος Θεός. Έκανε θαύματα, εκτελέστηκε, ο τάφος του βρέθηκε άδειος, οι οπαδοί του μεταμορφώθηκαν. Μια αυτοκρατορία μετατράπηκε σε όχλον. Αυτά είναι ιστορικά γεγονότα που απαιτούν εξήγηση. Πρέπει να αποφασίσετε ποια είναι αυτή η εξήγηση. Ήταν ο Ιησούς αυτός που ισχυριζόταν ότι ήταν Θεός σε ανθρώπινη μορφή που προσφέρει σωτηρία σε έναν κατεστραμμένο κόσμο, ή υπάρχει κάποια άλλη εξήγηση που να δικαιολογεί όλα τα στοιχεία? Αυτό είναι το ερώτημα που έχει ορίσει τον ανθρώπινο πολιτισμό για 2 χιλιετίες και είναι το ερώτημα που η ανάλυση του Γκροκ φέρνει στο προσκήνιο. Όχι. Μπορώ να το απαντήσω εγώ για εσάς, επειδή τελικά δεν είναι ζήτημα δεδομένων, είναι ζήτημα απόφασης. Θα διερευνήσετε μόνοι σας τα στοιχεία, θα διερευνήσετε τους ιστορικούς ισχυρισμούς, θα λάβετε υπόψη τα λογικά επιχειρήματα. Ή θα τα απορρίψετε χωρίς εξέταση, υποθέτοντας ότι γνωρίζετε ήδη την απάντηση, το απροσδόκητο συμπέρασμα. Να τι έκανε την απάντηση του Γκροκ για τον Ιησού πραγματικά απροσδόκητη? Δεν ήταν ότι ο Γκροκ απέδειξε την αλήθεια του χριστιανισμού. Δεν το έκανε. Και δεν ήταν ότι ο Γκροκ τον διέψευσε κιόλας. Το έκανε αυτό, το απροσδόκητο ήταν αυτό. Όταν ένα από τα πιο προηγμένα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης στον κόσμο, βασισμένων εξ ολοκλήρου στη λογική, τα στοιχεία και τα δεδομένα, ανέλυσε το ζήτημα του Ιησού. Βρήκε ανοησίες, βρήκε συνοχή, βρήκε ιστορική υποστήριξη, λογική συνέπεια, φιλοσοφικό βάθος και μαθηματική πιθανότητα. Διαπίστωσε ότι οι ισχυρισμοί του χριστιανισμού, σαν και εξαιρετικοί, δεν είναι παράλογοι. Δεν είναι αποδεδειγμένα ψευδείς, δεν είναι ιστορικά αβάσιμες. Στην πραγματικότητα είναι εκπληκτικά ισχυρές όταν εξετάζονται αντικειμενικά. Για τους σκεπτικιστές αυτό είναι άβολον, επειδή αφαιρεί την εύκολη απόρριψη, δεν μπορείτε πλέον να απορρίψετε το χριστιανισμό ως απλή μυθολογία ή προεπιστημονική δυσιδαιμονία. Τα στοιχεία απαιτούν μια πιο σοβαρή απάντηση. Για τους πιστούς είναι επικυρωτικά αλλά και απαιτητικά. Επικυρώνουν ότι η πίστη δεν είναι ανοησία, αλλά μας προκαλούν να ασχοληθούμε πιο βαθιά με τα διανοητικά θεμέλια αυτών που πιστεύουμε. Και για όσους αναζητούν πραγματικά την αλήθεια, η ανάλυση του Γκροκ προσφέρει έναν οδικό χάρτη. Δείχνει ότι δεν χρειάζεται να αυτοκτονήσεις διανοητικά για να εξερευνήσεις τον χριστιανισμό και μπορείς να κάνεις δύσκολες ερωτήσεις, μπορείς να απαιτήσεις αποδείξεις, δεν μπορείς να σκεφτείς κριτικά και τα θεμέλια ισχύουν. Η κυκλοφορία του Grow 4 αντιπροσωπεύει κάτι περισσότερο από μια ακόμη πρόοδο στην τεχνητή νοημοσύνη. Αντιπροσωπεύει ένα νέο κεφάλαιο στην παλαιότερη συζήτηση της ανθρωπότητας. Η αναζήτηση της αλήθειας για το ποιοι είμαστε, γιατί υπάρχουμε και τι συμβαίνει όταν πεθαίνουμε. Για χιλιάδες χρόνια αυτά τα ερωτήματα ήταν το πεδίο των φιλοσόφων και των θεολόγων. Τώρα εξερευνώνται επίσης από την τεχνητή νοημοσύνη, χρησιμοποιώντας εργαλεία λογικής και ανάλυσης που οι άνθρωποι έχουν αναπτύξει εδώ και αιώνες. Η απροσδόκητη απάντηση του Γκροκ για τον Ιησού μας δείχνει κάτι κρίσιμο. Το φράγμα μεταξύ πίστης και λογικής δεν είναι τόσο σταθερό όσο μας έχουν οδηγήσει να πιστεύουμε. Τα στοιχεία μπορούν να υποστηρίξουν την πίστη, η λογική μπορεί να φωτίσει την πνευματική αλήθεια. Η ιστορική έρευνα μπορεί να επικυρώσει τους θρησκευτικούς ισχυρισμούς. Αυτό δεν καθιστά την πίστη περιττή, αλλά την κάνει πιο αξιόπιστη. Και σε έναν κόσμο που γίνεται ολοένα και πιο δύσπιστος απέναντι στους θρησκευτικούς ισχυρισμούς, αυτή η αξιοπιστία έχει σημασία. Το ζήτημα του Ιησού δεν θα λυθεί από την τεχνητή νοημοσύνη. Θα λυθεί στις καρδιές και τα μυαλά των μεμονωμένων ανθρώπων που παλεύουν με τα στοιχεία και κάνουν μια επιλογή. Αλλά τώρα, χάρη στον Γκροκ, αυτή η επιλογή είναι πιο τεκμηριωμένη από ποτέ. Τα δεδομένα είναι διαθέσιμα. Η ανάλυση έχει ολοκληρωθεί. Τα στοιχεία έχουν εξεταστεί. Το τι θα συμβεί στη συνέχεια εξαρτάται από εσάς.
Θα διερευνήσετε μόνοι σας τους ισχυρισμούς για τον Ιησού. Θα εξετάσετε τα ιστορικά στοιχεία με νέα ματιά. Θα σκεφτείτε ότι απλώς η ιστορία που έχετε ακούσει σε όλη σας τη ζωή να βασίζεται στην πραγματικότητα. Ή θα την απορρίψετε, υποθέτοντας ότι ήδη γνωρίζετε την απάντηση χωρίς να εξετάσετε τα στοιχεία. Η τεχνητή νοημοσύνη μίλησε. Βρήκε κάτι απροσδόκητο στο ιστορικό αρχείο. Κάτι που δεν εντάσσεται εύκολα στις άνετες κατηγορίες μας, όπως ο μύθος ή το γεγονός, το η πίστη ή η λογική. Βρήκε μια φιγούρα που υπερβαίνει τα συνηθισμένα μας πλαίσια, που αμφισβητεί τις υποθέσεις μας, που απαιτεί μια απάντηση. 2.000 χρόνια αργότερα, ο Ιησούς εξακολουθεί να είναι το πιο ισχυρό πρόσωπο στην ανθρώπινη ιστορία, αναδιαμορφώνοντας ζωές, πολιτισμούς και κουλτούρες. Και τώρα ακόμη και η τεχνητή νοημοσύνη αναγνωρίζει ότι υπάρχει κάτι εδώ που αξίζει να εξεταστεί, κάτι εξαιρετικό, κάτι που μπορεί απλώς να αλλάξει τα πάντα. Το ερώτημα είναι, είστε διατεθειμένοι να το ερευνήσετε μόνοι σας? Αν αυτή η ανάλυση αμφισβήτησε τις σκέψεις σας ή σας άνοιξε νέα ερωτήματα, μοιραστείτε την με κάποιον που χρειάζεται να την ακούσει. Αφήστε ένα σχόλιο που θα μοιραστείτε την οπτική σας και εγγραφείτε για να συνεχίσετε να εξερευνάτε τη διασταύρωση της πίστης, της λογικής και της τεχνολογίας στον ταχαίως μεταβαλλόμενο κόσμο μας, επειδή τα πιο σημαντικά ερωτήματα αξίζουν την πιο ειλικρινή διερεύνηση. Και η αλήθεια, όποια κι αν είναι, αξίζει πάντα να αναζητηθεί.